νοοτροπία μέσα στο αίμα. Ό,τι κι αν γίνει, κρατάω το θέμα. Δεν ξεχνάω ρίζες, δεν αλλάζω δρόμο. Από το δρόμο ψηλά, μόνο στο θρόνο. Αν πέσει νύχτα, εγώ μένω ξύπνιος μέσα στο χάος. Γίνομαι ήλιος, βελκάνικη ψυχή. Πάντα ανησυχός, μέχρι το τέλος ίδιος. Αληθινός, δεν με λύγησε χρόνος, ούτε προδοσία. Έκανα δύναμη, κάθε αποτυχία. Ό,τι με πλήγωσε, έγινε φλόγα. Και τώρα καίω, χωρίς να λέω λόγια. Κρατάω τιμή, δεν πουλάω ψυχή. Σε δρόμους σκοτεινούς βρήκα ζωή. Αν πέσω ξανά θα σηκωθώ πάλι, γιατί έτσι μεγαλώσαμε χωρίς άλλη. Από τα κάτω στα πάνω χωρίς οδηγό, μόνο πίστη μέσα μου και καθαρό μυαλό. Βαλκανική νοοτροπία δεν σπάει, δεν λυγίζει. Ό,τι κι αν έρθει μπροστά πάντα συνεχίζει.